Λοιπόν, πώς βουρτσίζουμε? Θα πρέπει η οδοντόβουρτσα, οι τρίγες οι πάνω της οδοντόβουρτσας να μπαίνουν, να εισχωρούν ανάμεσα στο ούλο και στο δόντι. Όχι πάνω στο ούλο, ανάμεσα στο ούλο και στο δόντι. Ανάμεσα στο ούλο και στο δόντι, εδώ, υπάρχει μία σχισμή. Αυτή φυσιολογικά είναι από 2 μέχρι 3 χιλιοστά το πολύ. Όταν είναι παραπάνω, σημαίνει ότι έχουν ξεκολλήσει τα ούλα λόγω μολυσμένης επιφάνειας του δοντιού, της ρίζας του δοντιού εσωτερικά. Το ούλο δεν κολλάει πάνω σε μολυσμένη επιφάνεια. Άρα μετά τη θεραπεία, μετά τον καθαρισμό, εγώ έχω καθαρίσει την πέτρα, το βιοειμένο κάτω από τα ούλα, για να μπορέσουν να προλάβει να κολλήσει πάλι το ούλο πάνω στο δόντι. Θα πρέπει με τη στοματική υγιεινή να διατηρήσουμε αυτή την επιφάνεια καθαρή. Άρα μπαίνουμε κάτω από τα ούλα και κάνουμε μικρές κυκλικές κινήσεις ανά 2 δόντια. Η οδοντόβουρτσα δεν είναι κάθετη προς το δόντι, να το δείξω έτσι, ούτε έτσι. Έχει μία περίπου γωνία 45 μοιρών. Μικρές λοιπόν κυκλικές κινήσεις ανά 2 δόντια. Εδώ το μοντέλο έχει πολύ μεγάλα δόντια. Στο στόμα μέσα η οδοντόβουρτσα αυτή ανταποκρίνεται περίπου στο μέγεθος 2 δοντιών. Οπότε κάνουμε μικρές κυκλικές ανά 2 δόντια. Οπότε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μια κίνηση προς τα κάτω σαν σκούπα, να αφαιρέσουμε λοιπόν τα μικρόβια. Παντού το ίδιο, ξεκινάμε από την πίσω επιφάνεια του τελευταίου δοντιού. Κλείνουμε λίγο το στόμα για να έχει ελαστικότητα το μάγουλο, γιατί όπως το δείγμα εδώ δεν μπορώ να βάλω τόσο κάθετα την οδοντόβουρτσα πίσω-πίσω, τη βάζω μια μικρή γωνία. Εάν παρόλα αυτά κλείνω και δεν χωράει η οδοντόβουρτσά μου από πίσω, καθαρίζω όσο γίνεται περισσότερο από μπροστά και μετά μπαίνω από πίσω. Έρχομαι από την πίσω πλευρά. Οπότε, μικρές κυκλικές κινήσεις. Ξεκινάω από πίσω, από το τελευταίο δόντι. Κάνω την κίνηση 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και προς τα κάτω. Ακολουθώ τη γραμμή των ούλων. Τα ούλα μας δεν είναι όλα στο ίδιο επίπεδο. Έτσι, αλλού είναι πιο ψηλά, είναι πιο χαμηλά. Εδώ κρατάω το δείγμα ανάποδα. Ας πούμε, ο πλάγιος, εδώ είναι ο κοινόδοντας, είναι συνήθως πιο ψηλά το ουλικό περίγραμμα. Ο πλάγιος είναι πιο χαμηλά. Οι δύο κεντρικοί μας είναι συνήθως πιο ψηλά. Έτσι. Σε όλους τους ανθρώπους δεν είναι το ίδιο, οπότε ακολουθούμε το δικό μας περίγραμμα. Κάνουμε την κίνηση αυτή, 45 μοίρες γωνία, και από μέσα το ίδιο. Συνήθως τα μέσα τα ξεχνάμε, λίγο τα δοντάκια τα αδικούμε. Οπότε με την ίδια λογική, 45 μοίρες γωνία, εισχωρούν οι άνω θύσανοι της οδοντόβουρτσας κάτω από τα ούλα, μέσα στη σχισμή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, σαν σκούπα. Σχεδόν ακίνητη δηλαδή η οδοντόβουρτσα. Είναι πολύ μικρές, σχεδόν δεν φαίνονται οι κινήσεις, οι κυκλικές κινήσεις. Κυκλικές κινήσεις στα πρόστια δόντια ή οδοντόβουρτσα μέσα στο στόμα μας. Δεν χωράει κάθετα, είναι πολύ στενό το τόξο δηλαδή. Τη βάζουμε παράλληλα με το δόντι. Πάλι με τη λογική η οδοντόβουρτσα να εισχωρεί, οι τριχούλες, οι πάνω της οδοντόβουρτσας να εισχωρούν μέσα στη σχισμή. Εδώ το ίδιο, εδώ. Από μέσα λοιπόν συνεχίζουμε. Τι μένει λοιπόν? Έχουμε βουρτσίσει. Ο στόχος είναι να βουρτσίσουμε το δόντι γύρω-γύρω. Μέσα στη σχισμή, εδώ κοντά στα ούλα, 1 χιλιοστό να απέχει από τα ούλα για τον οδοντόβουρτσα δεν έχει αποτέλεσμα. Τα μικρόβια που προκαλούν φλεγμονή στα ούλα και στο κόκαλο, τη λεγόμενη ουλίτιδα ή περιοδοντίτιδα, έχουν εισχωρήσει κάτω από τα ούλα μας. Άρα είναι σημαντικό να μπαίνουμε εδώ. Γιατί δεν είναι αποτελεσματική στοματική υγιεινή όταν έχει γίνει ήδη μόλυνση? Γιατί δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε με την οδοντόβουρτσα την μικροβιακή πέτρα, έτσι. Οπότε εκεί θέλει καθαρισμό από τον οδοντίατρο. Μπορούμε όμως να προλάβουμε, πρόληψη, με τον τρόπο που το βουρτσίζουμε. Οπότε κοντά στα ούλα μπορούμε να εισχωρήσουμε μέχρι 1-2 χιλιοστά. Αν έχει υποχωρήσει παραπάνω και έχουμε αντί για ουλοδοντική σχισμή, αυτό που λέμε επιστημονικά θύλακο, βάθος θυλάκου πάνω από 3 χιλιοστά, εκεί δεν μπορούμε με την οδοντόβουρτσα να εισέλθουμε. Οπότε μπαίνουμε με το εργαλείο του υπέρηχου, ο οδοντίατρος. Οπότε κάνουμε λοιπόν αυτή την κίνηση
από μέσα το ίδιο, τι μένει? Μένει μαστική επιφάνεια. Εδώ μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερη κίνηση, αυτή την κίνηση. Γιατί είμαστε πρώτον μακριά από τα ούλα, γιατί με αυτή την κίνηση, αν κάνουμε έτσι εδώ, κοντά στα ούλα, τα ούλα τραυματίζονται. Επίσης, το σμάλτο του δοντιού, κοντά στον αυχήνα των δοντιών, είναι πάρα πολύ λεπτό και η σύνδεση με το εσωτερικό του δοντιού μας, την οδοντίνη, είναι πάρα πολύ ασθενή στο σημείο αυτό, οπότε έχουμε πολλές φορές αποκόλληση του σμάλτου. Τραυματίζουμε λοιπόν και το δόντι, αν κάνουμε αυτή την κίνηση, μεγάλη κίνηση, και το ούλο. Άρα εδώ όμως μαστικά, επειδή το σμάλτο, η αδαμαντίνη του δοντιού αλλιώς όπως τη λέμε, είναι πιο παχιά, είναι περίπου 2 χιλιοστά, μπορούμε να κάνουμε αυτή την κίνηση. Επίσης σημαντικό ρόλο εννοείται παίζει το πόσο μαλακή σκληρή είναι η οδοντόβουρτσα. Προτιμάμε μαλακή προς έξτρα μαλακή οδοντόβουρτσα. Η μέτρια δεν είναι για τα ανθρώπινα δόντια και ούλα, έτσι. Μπορείς να τα χρησιμοποιήσουμε για αποκαταστάσεις, να τα χρησιμοποιήσουμε μακριά από τα ούλα, αλλά ποτέ σε αυτή την επιφάνεια δεν χρησιμοποιούμε μέτρια οδοντόβουρτσα. Τη σκληρή δεν το συζητώ καθόλου, δεν είναι για οδοντιατρική χρήση. Οπότε πάνω λοιπόν κοιτάει προς τα πάνω η οδοντόβουρτσα, κάτω αντίστοιχα κοιτάει προς τα κάτω. Με μία κλίση περίπου 45 μοίρες. Πάντα δηλαδή η οδοντόβουρτσα, οι θύσανοι της οδοντόβουρτσας έχουν κλίση, κοιτάνε προς τα ούλα. Πάνω προς τα πάνω, κάτω προς τα κάτω. Από μέσα το ίδιο. Και στο τέλος οι μαστικές επιφάνειες των δοντιών. Με την ίδια λογική επίσης μπροστά, αυτό που είπαμε, αν δεν χωράει η οδοντόβουρτσά μας να τη βάζουμε οριζόντια, τη βάζουμε κάθετη προς τα ούλα, παράλληλα προς το δόντι, πάντα με τη λογική να αισθανόμαστε, γιατί πολλές φορές έχουμε χάσει ούλα, έχουν κατέβει τα ούλα μας στα κάτω πρόσθετα δόντια, η οδοντόβουρτσα να τελειώνει, να ολοκληρώνει η θύσανη εκεί που ξεκινάνε τα ούλα μας. Άρα μπροστά πίσω μασιτικά και δεν ξεχνάμε, όπως είπαμε πριν, την επιφάνεια αυτή του δοντιού, πίσω δόντι που συνήθως ξεχνάμε να το βουρτσίσουμε. Τώρα όσον αφορά, είπαμε, βουρτσίζουμε μπροστά, πίσω και μασιτικά. Τι μένει? Μένουν οι περιοχές ανάμεσα στα δόντια. Εδώ χρειαζόμαστε τα μεσοδόντια βουρτσάκια. Ισχύει ο κανόνας, όπου χωράει το βουρτσάκι, το νήμα δεν έχει αποτέλεσμα. Όπου χωράει το μεγαλύτερο βουρτσάκι, το μικρότερο δεν έχει αποτέλεσμα. Γιατί και γι' αυτό υπάρχουν και τόσα μεγέθη σε μεσοδόντια βουρτσάκια, ανάλογα με το κενό που έχουμε ανάμεσα στα δόντια μας και αν έχουμε χάσει κόκαλο που έχουν υποχωρήσει τα ούλα, οπότε έχει ανοίξει εδώ το μαύρο τρίγωνο που υπάρχει ανάμεσα στα δόντια μας. Πώς βάζουμε το βουρτσάκι? Το βάζουμε ανάμεσα στα δόντια, η κίνηση είναι μέσα έξω. Να θυμάστε τη λογική αυτή, αλλά δεν το βάζουμε στη μέση, δηλαδή βρίσκουμε το κενό και κάνουμε απλά στη μέση. Το βουρτσάκι, όπως και η οδοντόβουρτσα, καθαρίζει τα μικρόβια που είναι κολλημένα πάνω στο δόντι. Μας έχει υποχωρήσει εδώ το δόντι. Είναι κολλημένα πάνω στο δόντι, άρα το τρίβουμε στην πλάγια επιφάνεια του δοντιού. Οπότε, μία στο ένα δόντι, δεξιά, αριστερά. Έτσι, δεν το βάζουμε στη μέση γιατί θα τραυματίσουμε το ούλο και δεν θα έχει αποτέλεσμα. Είπαμε, τα μικρόβια είναι κολλημένα στο δόντι. Φλεγμένη το ούλο, ματώνει το ούλο, αλλά η αιτία βρίσκεται πάνω στο δόντι. Άρα καθαρίζοντας το δόντι, υποχωρεί η φλεγμονή που υπάρχει ανάμεσα στα δόντια που είναι η ουλίτιδα ή η περιοδοντίτιδα. Στα μπροστινά δόντια λοιπόν βάζουμε το βουρτσάκι ευθεία. Στα πίσω το λυγίζουμε 90 μοίρες το βουρτσάκι ή υπάρχουν και κάποια που είναι έτοιμα με τη γωνία. Επίσης υπάρχουν με μεγαλύτερη λαβή για να έχουμε καλύτερη πρόσβαση στα πίσω δόντια ή μέσα στο σακουλάκι έχει ένα καπάκι. Το καπάκι αυτό το χρησιμοποιούμε για να απομονώσουμε αυτό το βουρτσάκι που έχουμε χρησιμοποιήσει, δεν είναι μιας χρήσεως. Το πετάμε όταν χαλάσουν οι θύσανοι ή το σύρμα, τσακίσει. Το χρησιμοποιούμε λοιπόν ξανά το βουρτσάκι την επόμενη μέρα. Οπότε το βάζουμε το καπάκι για να απομονώσουμε από τα υπόλοιπα βουρτσάκια, να μην μολυνθούν, ή το βάζουμε από την πίσω πλευρά στη λαβή για να έχουμε μεγαλύτερη λαβή. Οπότε να έχουμε καλύτερη πρόσβαση στα πίσω δόντια. Πώς βουρτσίζουμε στα πίσω λοιπόν? Αφού το λυγίσουμε, κοιτάμε πού χωρίζονται τα δόντια μεταξύ τους, το βάζουμε εκεί. Εδώ έχουμε και γέφυρα, οπότε εδώ χρειάζεται συνήθως και ένα ειδικό νήμα που λέγεται super floss, που είναι σαν σφουγγαράκι για να περνάει από κάτω. Εδώ όσον αφορά το βουρτσάκι, οπότε κάνουμε στα πίσω δόντια, μία στο ένα δόντι, μία στο άλλο και η κίνηση πάντα να θυμάστε
είναι μέσα έξω, ψηλά, όσο πιο μέσα μπαίνει, μην το φοβάστε, θα ματώσει. Δεν ματώνει επειδή τραυματίζεται από το βουρτσάκι, εφόσον το κάνετε σωστά. Είπαμε δεν το κάνουμε ποτέ στη μέση, γιατί ναι, άμα το κάνετε στη μέση και αν χρησιμοποιήσετε ένα βουρτσάκι μεγαλύτερο μέγεθος από ό,τι πρέπει να χρησιμοποιηθεί, τότε ναι, θα τραυματιστεί το ούλο και μπορεί να ανέβει κιόλας. Να κάνουμε εδώ, να δημιουργήσουμε πρόβλημα υφιζήσεις ή μαύρα τρίγωνα στα ούλα όταν δεν χρησιμοποιούμε σωστά το βουρτσάκι. Θέλει μικρές κινήσεις, να νιώθουμε ότι μπαίνει παθητικά το βουρτσάκι, ούτε με μεγάλη δύναμη, πίεση, αλλά ούτε πολύ χαλαρά. Οπότε τρίβουμε το βουρτσάκι στην πλάγια επιφάνεια κάθε δοντιού. Επίσης, πολλές φορές τα δόντια μας δεν είναι ίσια, οπότε πάντα ακολουθούμε και την κλίση του δοντιού. Οπότε βλέπετε εδώ την κίνηση, βλέπετε εδώ ότι αγκαλιάζει την πλάγια επιφάνεια δοντιού. Και εδώ. Όταν έχουμε εμφυτεύματα στο στόμα, μπορεί να χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε βουρτσάκια ελαστικά που δεν έχουν σύρμα μέσα για να μην δημιουργήσουμε φθορά στην επιφάνεια των εμφυτευμάτων. Οπότε μπροστά, ξαναπαραλαμβάνω την κίνηση δεξιά-αριστερά. Έτσι έχουμε ένα τρίγωνο εδώ που σχηματίζεται από το ούλο, τη μεσοδόντια θύλη. Μπαίνουμε κάτω από τη θύλη, μέσα στη σχοινή, ανάμεσα στο δόντι. Μέσα έξω η κίνηση, συνήθως μετράμε για να θυμόμαστε 1, 2, 3, 1, 2, 3. Εντάξει. Ιδανικά στα πίσω δόντια, επειδή η επιφάνεια είναι πιο μεγάλη, μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε το βουρτσάκι και από μέσα. Και να κάνουμε αντίθετα την κίνηση, 1, 2, 3, 1, 2, 3, μέσα έξω. Από μέσα προς τα έξω. Εντάξει, την αντίθετη δηλαδή κίνηση. Αυτά.